Εδώ και καιρό θέλω να μιλήσω στους φίλους της εικόνας που συχνά αγνοούν τον ήχο. Με ελάχιστο κόστος, η ποιότητα που ακούς μπορεί να απογειωθεί. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς να στήσεις σωστά τα ηχεία σου και τι χρειάζεται ο χώρος σου ώστε να ακούς και να επεξεργάζεσαι τον ήχο με ακρίβεια. Συχνά δίνουμε σημασία μόνο σε κάμερες και φακούς και ξεχνάμε πως για να απολαύσει κάποιος ένα βίντεο χρειάζονται και καλή εικόνα και σωστός ήχος. Αν δώσεις βάση μόνο στο ένα, το άλλο μπορεί να σε απομακρύνει πολύ γρήγορα από το βίντεο. Πόσοι από εμάς που δουλεύουμε με την εικόνα ακούμε πραγματικά σωστά όταν κάνουμε editing? Σήμερα θα σας δείξω ένα setup που μπορεί να αλλάξει ριζικά τον τρόπο που δουλεύετε με τον ήχο στο χώρο σας. Γι' αυτό πήρα στα χέρια μου τα T5V της Adam Audio, που είναι αυτοενισχυόμενα Near Field Studio Monitors για μικρούς χώρους. Και για να είμαι ξεκάθαρος, η Adam μου έστειλε τα ηχεία για το συγκεκριμένο βίντεο. Δεν ανταλλάξαμε όμως χρήματα και δεν ελέγχουν το τι θα πω. Εξάλλου, είχα αγοράσει με δικά μου χρήματα τα μεγαλύτερα αδερφάκια τους, τα T7V, για το μικρό home setup μου. Επίσης, τα επέλεξα προσωπικά για αυτό το βίντεο, έχοντας ακούσει πάρα πολλά studio monitors από διάφορες εταιρείες τα τελευταία 25 χρόνια που είμαι στο χώρο. Καταρχάς, δύο λόγια για τη σειρά TAF της Adam. Είναι η προσιτή πρόταση της εταιρείας για editors, μουσικούς παραγωγούς με μικρό budget, χωρίς όμως να ακούγονται budget. Για την ακρίβεια προσφέρουν προποιότητα σε πολύ χαμηλή τιμή. Η σχέση τιμής-απόδοσης είναι εντυπωσιακή. Σε αυτά τα χρήματα δύσκολα βρίσκεις τόσο καλωστημένο reference εργαλείο. Τη στιγμή που γράφω αυτό το βίντεο, η τιμή τους είναι 169 ευρώ το ένα και καμία άλλη πρόταση της αγοράς δεν προσφέρει τέτοια ποιότητα με τόσο χαμηλό κόστος και μάλιστα με 5 χρόνια εγγύηση αν κάνεις register στο website της. Πάνω από τη σειρά T υπάρχουν τα ηχεία της σειράς A, που είναι μεσαία προς ανώτερη κατηγορία, και στην κορυφή βρίσκεται η σειρά S. Τα T5V που έχω εδώ βασίζονται στην ίδια φιλοσοφία και με τεχνολογίες δανεισμένες από τις ανώτερες σειρές. Τώρα, σε ποιον ακριβώς απευθύνονται τα συγκεκριμένα studio monitors? Είναι ιδανικά για video editors, YouTubers, streamers, μουσικούς παραγωγούς, συνθέτες και γενικά δημιουργούς που δουλεύουν σε μικρά δωμάτια και θέλουν ένα ουδέτερο reference εργαλείο χωρίς τσιμπημένα πρίμα ή φουσκωμένα μπάσα. Μη σε ξεγελάει το κόστος. Μπορείς άνετα να κάνεις παραγωγή στο Netflix ή να γράψεις το επόμενο hit, διότι δεν υστερούν σε τίποτα από πολύ ακριβότερα studio monitors. Από τεχνικής πλευράς, τι αγοράζεις αυτή την τιμή? Αγοράζεις αυτοενισχυόμενα Near Field Monitors Class D, 50W στο woofer και 20W στο tweeter. Αυτοενισχυόμενα σημαίνει ότι δεν χρειάζονται εξωτερικό ενισχυτή. Τα συνδέεις και δουλεύουν. Το 5-inch woofer κατεβαίνει μέχρι 45 Hz, αρκετά χαμηλά δηλαδή για edit ή μίξ ήχου σε μικρό χώρο. Και αν θες περισσότερα μπάσα, μπορείς να τα συνδέσεις με το T10S subwoofer της Adam, που πολύ θα ήθελα να δοκιμάσω. Το χαρακτηριστικό κίτρινο UR tweeter είναι δανεισμένο από τη σειρά S. Φτάνει έως 25 kHz και κάθεται πάνω σε HPS waveguide που προσφέρει ομοιόμορφη διασπορά. Χάρη στο HPS waveguide, ο ήχος απλώνεται ομοιόμορφα οριζόντια. Με απλά λόγια, έχεις ένα μεγάλο γλυκό σημείο. Δεν χρειάζεται να κάθεσαι απόλυτα στη μέση για να ακούς σωστά. Κάθετα όμως, η διαφορά είναι πιο στενή, οπότε βάλ τα tweeter στο ύψος του αυτείου σου για καλύτερο αποτέλεσμα. Η Adam δημοσιεύει τις μετρήσεις των ηχείων της στο site. Εκεί φαίνεται ότι ο ήχος τους είναι ισορροπημένος στα μεσαία και στα ψηλά, χωρίς εξάρσεις. Στα πολύ χαμηλά, ο ήχος πέφτει ομαλά, λογικό για 5 inches, και φτάνει περίπου στα 45 Hz, όπως λέει και το τεχνικό φύλλο. Στο πίσω μέρος υπάρχουν μικρορυθμίσεις όπως LF από low frequency που αυξομειώνει τον μπάσο συν πλην 2 dB και το HF, high frequency, που ανεβάζει ή κατεβάζει τα πρίμα συν πλην 2 dB. Με αυτές μπορείς να κάνεις μικρές διορθώσεις, αν ο χώρος σου φουσκώνει τα μπάσα ή θες λίγο πιο ήρεμα πρίμα. Στα διαγράμματα χρόνου, πώς σβήνουν οι ήχοι δηλαδή, φαίνεται ότι τα ψηλά καθαρίζουν γρήγορα,
ενώ τα χαμηλά κρατάνε λίγο παραπάνω. Φυσιολογικό και πολύ καλό για την κατηγορία. Η φάση, ο συγχρονισμός των συχνοτήτων δηλαδή, είναι ομαλή, κάτι που βοηθά την στέρεο εικόνα να μείνει σταθερή και οι φωνές να κάθονται σωστά στο κέντρο. Στα διαγράμματα χρόνου φαίνεται ότι το ζευγάρι μπορεί να παίξει πολύ δυνατά για κοντινή ακρόαση πριν αρχίσει να παραμορφώνει. Κάτι που ταιριάζει με την επίσημη ένδειξη των 106 dB στο 1 μέτρο. Πάμε τώρα να τα τοποθετήσουμε στο χώρο μας και να δημιουργήσουμε ένα περιβάλλον ιδανικό για μίξη ήχου. Τα studio monitors τοποθετούνται σε ισοσκελές τρίγωνο για ίση απόσταση ηχείου αυτιού. Το tweeter πρέπει να είναι στο ύψος του αυτιού και μπορείτε να χρησιμοποιήσετε είτε πηδαπέδιες βάσεις ηχείου είτε επιτραπέζιες βάσεις. Αν το γραφείο είναι κολλητό σε τοίχο, μην ακουμπάτε τα ηχεία πάνω του. Αφήστε λίγη απόσταση για να αποφύγετε ανεπιθύμητες αντανακλάσεις και φουσκωμένα χαμηλά. Φυσικά, μεγάλο ρόλο παίζει και ο χώρος που θα μπουν. Αξίζει να επενδύσετε στην ακουστική, σωστή τοποθέτηση, λίγη απορρόφηση και διάχυση, γιατί τα σωστά ηχεία είναι μόνο ένα κομμάτι του puzzle. Για σωστό ήχο χρειάζεται χώρος και στήσιμο και ακουστική να δουλεύουν μαζί. Σε αυτό το βίντεο θα χρησιμοποιήσω απλά κάποια isolation stands που προστατεύουν και από κραδασμούς στο γραφείο. Πάμε τώρα να τα συνδέσουμε. Ο περισσότερος κόσμος χρησιμοποιεί απλά desktop ηχεία υπολογιστών ή ακουστικά και αυτά συνδέονται στην έξοδο ακουστικών του πύργου ή του laptop. Και αυτό είναι εντάξει σε κάποιες περιπτώσεις. Τα συγκεκριμένα Andam όμως μπορούμε να τα συνδέσουμε με δύο τρόπους. Ο πρώτος είναι στερεοφωνικό RCA σε καρφί που συνδέεται στο line out του πύργου ή στην έξοδο ακουστικών του laptop. Και αυτό θα δουλέψει. Αλλά αν θέλετε να κάνετε πιο σοβαρή δουλειά, τότε προτείνω την αγορά ενός audio interface. Μέσω του audio interface μπορούμε να συνδέσουμε στον υπολογιστή ηχεία, ακουστικά, ενώ προσφέρουν εισόδους που μπορούμε να συνδέσουμε κιθάρες ή XLR μικρόφωνα. Έχουν και πολλές ευκολίες όπως έλεγχο για την ένταση στα ηχεία ή τα ακουστικά, mute κλπ. Προτείνω με 1000 να επενδύσετε σε ένα audio interface. Ακόμη και το πιο οικονομικό της αγοράς θα σας δώσει μεγάλη ευελιξία στις συνδέσεις ήχου. Στην περίπτωσή μου θα χρησιμοποιήσουμε το SSL2 Plus. Ένα πολύ οικονομικό audio interface που κοστίζει κάτω από 300 ευρώ και έχει δύο εισόδους για μικρόφωνα και κιθάρες και εξόδους για ηχεία και ακουστικά. Το συγκεκριμένο μου αρέσει γιατί έχει μεγάλο volume knob, αλλά δεν είναι ανάγκη να ξοδέψετε 400 ευρώ. Μπορείτε να βρείτε audio interface με 90 ευρώ, όπως το Focusrite Scarlett Solo. Θα συνδέσω πάνω του τα ηχεία χρησιμοποιώντας καλώδια XLR σε TRS. Αυτός είναι και ο καλύτερος τρόπος σύνδεσης. Εάν έχεις αγοράσει και το TAF 10S subwoofer, τότε η συνδεσμολογία είναι λίγο διαφορετική, αφού τα ηχεία συνδέονται απευθείας πάνω στο subwoofer και στη συνέχεια το subwoofer συνδέεται στο audio interface. Τα Andam T5V έχουν στο κάθε ηχείο ξεχωριστή ρύθμιση έντασης ήχου. Εγώ τα συνδέω σε audio interface και θα ελέγχω τον ήχο από εκεί. Οπότε απλά θα σιγουρευτώ ότι η ένταση είναι στο 0 για να αποφύγω πιθανές παραμορφώσεις. Αφού έχουμε ολοκληρώσει τη βασική εγκατάσταση, στη συνέχεια θα χρειαστεί να βάλουμε στις ρυθμίσεις του λειτουργικό του audio interface ως έξοδος και είσοδος ήχου. Για να ρυθμίσουμε τις εφαρμογές βίντεο ή audio editing, ο τρόπος είναι ίδιος πάνω κάτω σε όλες τις εφαρμογές. Στο DaVinci Resolve για παράδειγμα, πάμε στο Preferences, Audio και Audio I/O και στο Audio Input Output σετάρουμε εκεί το audio interface που έχουμε τα ηχεία συνδεμένα. Και αυτό ήταν. Ο ήχος από το DaVinci Resolve θα δρομολογείται μέσω του audio interface στα ηχεία. The best way to reach the Palm House is through the Victoria Gate entrance. Turn right and you'll hear the splashing of an ornamental fountain on. Εδώ παράδειγμα ίσως χρειαστεί να βάλουμε κάποιο EQ. Θα ανοίξω την πάντα. On your right as you walk past the lake. On your left, you'll pass a neatly trimmed hedge, and along it, at regular intervals, you'll find benches and grey Portland stone statues of heraldic animals. Ίσως χρειαστεί κάποιο de-esser. They're the Queen's beasts, 10 in all, displaying the shields and emblems of the Queen's ancestors. The first you'll come across is the grey. I'm Andrew Copson. I was born in 1980 in a small town in the Midlands of England. Προφανώς αυτό είναι προβληματικό υλικό, δεν έχω ιδέα που ηχογραφήθηκε. I'm now the chief executive of the British Human. Ακούς απευθείας ότι υπάρχει πολύ reverb στον ήχο, οπότε ίσως ένα de-reverb βοηθήσει. Association, where I lead our work on projects and programs to do with increasing public understanding of humanism. Όπως και ακούω background ήχο, οπότε ίσως κάποιο denoiser.
Restoration. Clarity VX. Campaigning for a secular state and on other important ethical issues from a humanist perspective, and also developing community services for non-religious. Και αυτό είναι που λέω, ακούς όλη τη λεπτομέρεια, οπότε μπορείς να ρυθμίσεις ακριβώς το plugin εκεί που πρέπει να είναι. Just people in the UK, like our humanist ceremonies and our humanist pastoral support in prisons. Το συγκεκριμένο θα χρειαστεί περισσότερες βελτιώσεις όπως η Q και άλλα πράγματα για να συνέλθει, αλλά παίρνετε μια ιδέα το τι θέλω να πω. The first you'll come across is the Greyhound of Το stereo image είναι φανταστικό, δηλαδή κάθομαι εδώ και νομίζω ότι ο ήχος έρχεται από το κέντρο. Richmond, and at the far end of the hedge, Είναι σαν να υπάρχει άλλο ένα ηχείο εδώ πέρα, αόρατο. over 100 meters away, is the the Falcon of Plantagenet. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι διαφορά έχει να ακούς τον ήχο μιας παραγωγής μέσω studio monitors, αντί των ηχείων του laptop. Μπορείς να καταλάβεις αμέσως αν ο ήχος είναι σωστός, αν υπάρχει θόρυβος, αν θέλει διόρθωση στα μπάσα ή στα πρίμα. Και το πιο σημαντικό, να εντοπίσεις προβλήματα που σε απλά ηχεία κρύβονται, όπως το sibilance, σε συγκεκριμένες λέξεις και σύμφωνα. Οι διορθώσεις που κάνεις πλέον έχουν νόημα. Είναι εύκολο να ακούσεις τις συχνότητες που διορθώνει ένα EQ ή το δυναμικό εύρος του compressor και αποκτάς αυτοπεποίθηση γνωρίζοντας ότι ο ήχος που ακούς είναι σωστός χωρίς να φοβάσαι πώς θα ακουστεί στο αυτοκίνητο, στην τηλεόραση, στο κινητό ή σε κάποιο άλλο ηχοσύστημα. Αν γράφετε μουσική, τότε σίγουρα μπορείτε να απολαύσετε την όλη διαδικασία, σε αντίθεση με τα ακουστικά που κουράζουν μετά από ώρα. Και δεν νομίζω πραγματικά να θέλει κανείς να γράφει μουσική στα ηχεία του laptop ή σε desktop ηχεία, που συνήθως δεν είναι καθόλου ακριβή. Τα T5V που έχω εδώ ήθελα να συγκρίνω και τον μπάσο τους, οπότε φόρτωσα το Substance της Output που έχει πολύ άγρια μπάσα. Δεν έχει πολύ νόημα να βάλω το μικρόφωνο να γράφει τον ήχο που βγάζουν τα ηχεία για να το ακούσετε στα δικά σας ηχεία. Θα πρέπει απλά να πάτε σε ένα κατάστημα και να τα ακούσετε οι ίδιοι. Ή παραγγείλτε τα online από ένα κατάστημα που δέχεται επιστροφές, που πιστέψτε με δεν υπάρχει περίπτωση να θέλετε να τα επιστρέψετε. Wow. Τα μπάσα είναι πολύ εντυπωσιακά. Θα βάλω κάποιον άλλο ήχο. Για να δοκιμάσω το φανταστικό Twitter, δοκίμασα πιάνο και διάφορα άλλα όργανα. Πάμε να δούμε τι κάνει λίγο στα πρίμα. Βάλω το Piano Tech. Στο Piano Tech ναι, έχουν βάλει αυτό το preset, το Sombre, το οποίο είναι φανταστικό. Ναι. Τα ηχεία δηλαδή για την τιμή τους δεν υπάρχουν. Ίσως ένα φλουτ. Κόντρα μπασούν. Πώς ακούγεται στον μπάσο.
Τι άλλο να δοκιμάσουμε? Δοκιμάσω κανένα synthesizer, το Alchemy. Βάσο. Απίστευτο, απίστευτο. Για τέτοια τιμή, απίστευτο. Το κομμάτι της εισαγωγής του συγκεκριμένου βίντεο το έγραψα και το μίξαρα στο setup που έχω σπίτι μου, δοκιμάζοντας τα νέα μου T7V. Προσωπικά είμαι πολύ ικανοποιημένος από τον ήχο που ακούω αυτή τη στιγμή. Κλείνοντας, αν δουλεύετε έστω και λίγο με ήχο, θα σας πρότεινα να επενδύσετε ένα μικρό ποσό για να ακούτε και να δουλεύετε σωστά. Θα σας βοηθήσει μακροπρόθεσμα να κερδίσετε πολύ χρόνο, αποφεύγοντας διορθώσεις και να αποκτήσετε αυτοπεποίθηση, αφού θα ξέρετε το περιβάλλον εργασίας που έχετε στήσει είναι σωστό. Ειδικά αν συνεργάζεστε με άλλα άτομα στο χώρο ή παραδίδετε υλικό που προβάλλεται σε τηλεόραση, ραδιόφωνο ή streaming services, τότε το να μπορείτε να δουλέψετε με ακρίβεια πάνω στον ήχο είναι μονόδρομος. Αυτά και έως την επόμενη φορά, χαιρετώ!